Αυτές είναι οι πιο σημαντικές συνέπειες από το τραύμα τοκετού. Μήπως έχεις βιώσει κάποια από αυτές? Γεια σου, είμαι η Δήμητρα, επαγγελματίας περιγεννητικής φροντίδας και πάμε να τις δούμε μαζί. Το τραύμα τοκετού επηρεάζει περισσότερους ανθρώπους από ό,τι φαντάζεσαι. Το 34% των γυναικών βιώνει κάποιο είδους τραύμα τοκετού. Αυτό είναι ένα μεγάλο ποσοστό. Το τραύμα τοκετού μπορεί να έχει μακροχρόνια ψυχολογική και συναισθηματική επίπτωση στις μητέρες. Το τραύμα τοκετού μπορεί να συμβεί με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους. Σωματική βλάβη κατά τη διάρκεια της γέννας, επιπλοκές, συναισθήματα φόβου και ανικανότητας, απώλεια ελέγχου κατά τη διάρκεια του τοκετού. Η εμπειρία κάθε ατόμου είναι διαφορετική. Έτσι, το θεραπευτικό ταξίδι πρέπει να είναι σεβαστό και να υποστηρίζεται. Το τραύμα τοκετού δεν κάνει διακρίσεις. Μπορεί να επηρεάσει όλους τους ανθρώπους, είτε γέννησαν στο σπίτι ή στο μεευτήριο, είτε είχαν φυσιολογικό τοκετό ή χειρουργική γέννα. Επηρεάζει όχι μόνο τη σωματική ευεξία, αλλά και την πνευματική υγεία, τη συναισθηματική υγεία, τις σχέσεις, ακόμη και την επιθυμία για άλλο παιδί. Αν βιώνεις τραύμα τοκετού και δεν μιλήσεις σε κάποιον, αυτό μπορεί να οδηγήσει σε επιλόχια κατάθλιψη, διαταραχή, δυσκολία σύνδεσης με το μωρό. Θυμήσου, η γνώση είναι δύναμη. Όσο περισσότερα γνωρίζεις, τόσο καλύτερα μπορείς να βοηθήσεις τον εαυτό σου, το μωρό σου, τον σύντροφό σου, την οικογένειά σου. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Μοιράσου το με τους φίλους σου για να διαδώσεις αυτή την πολύτιμη πληροφορία και γνώση. Κάνε like αν σου άρεσε και εγγραφή στο κανάλι μου και σε περιμένω στο επόμενο μου βίντεο.